Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε πίτσα, έτσι, special, όμως θα βάλουμε τυρί γύρω και θα έχουμε διπλό τυρί. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 400 γραμμάρια χλιαρό νερό, 10 γραμμάρια ζάχαρη, ένα φακελάκι μαγιά. Η συνταγή που σας δείχνω είναι για 2 πίτσες. Εντάξει, για 2 στρογγυλές πίτσες. Θα ανακατέψουμε λιγάκι αλεύρι για όλες τις χρήσεις. «20 γραμμάρια ελαιόλαδο, 10 γραμμάρια αλάτι και για μυρωδιά λίγο θυμάρι. Θα ανακατέψουμε. Το αλεύρι που έβαλα είναι 700 γραμμάρια, ξέχασα να σας το πω, είπα απλά αλεύρι. Πάμε να το ζυμώσουμε και λίγο στον πάγκο μας. Βλέπετε τι ωραίο που είναι το ζυμαράκι, ούτε κολλάει. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο στο μπολ μας, βάζουμε το ζυμαράκι μας, σκεπάζουμε με μία πετσετούλα και τα αφήνουμε το ζυμάρι μας να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, έτσι. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Είναι έξτρα από τα 700 γραμμάρια. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι. Το ξεφουσκώνουμε. Θα το κόψουμε στη μέση. Θα το διορθώσουμε. Αφήνουμε στην άκρη. Πάμε να διορθώσουμε τώρα και το άλλο. Τα αφήνουμε στην άκρη τουλάχιστον για ένα τεταρτάκι να μπορέσει να ξεκουραστεί λίγο έτσι για να μπορέσουμε να την ανοίξουμε. Έχω ετοιμάσει όλα μου τα υλικά. Εδώ έχω σάλτσα, έτσι, μπορείτε να βάλετε χυμό συσκευασμένο. Εγώ έχω φρέσκια, δεν έχει καμία σημασία. Μπορείτε να βάλετε και από το ένα και από το άλλο. Λοιπόν, βάζουμε λίγο θυμάρι μέσα. Θα προσθέσουμε λάδι. Περίπου 30 γραμμάρια σε μία συσκευασία. Θα ανακατέψουμε καλά. Και η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Χωρίς να παιδεύεστε, χωρίς να κουράζεστε. Αφήσαμε το ζυμάρι, ξεκουράστηκε. Κοιτάξτε τι ωραία που ανοίγει με το χέρι, έτσι. Εάν δεν θέλετε να του βάλετε μέσα στις άκρες τυρί, το ανοίγετε έτσι όπως σας δείχνω τώρα. Εντάξει. Εάν θέλετε να βάλετε τυράκι, θα το ανοίξουμε. Πάνω στη λαδόκολλα βλέπετε ότι ανοίγει εύκολα, δεν έχετε πρόβλημα. Ανοίξαμε το ζυμάρι μας. Θα πάρετε ένα ταψάκι
Θα πιέσετε λιγάκι. Θα βάλουμε τυρί. Θέλουμε κομματάκια τυρί, δεν θέλουμε ολόκληρα μακριά, βλέπετε, για να μπορέσουμε να του κάνουμε τον κύκλο. Και εφόσον έχουμε τον μπούσουλα του ταψιού, τι θα κάνουμε τώρα? Το παίρνουμε και το κλείνουμε. Το παίρνουμε και κλείνουμε. Διορθώνουμε λιγάκι. Θα βάλουμε σάλτσα. Τυριά που λιώνουνε. Μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε, ό,τι σας αρέσει δηλαδή. Τσέντα, κούντα, ένταμ, παρμεζάνα, μανιτάρια, σε όσους αρέσουν. Τώρα από εδώ και πέρα τα υλικά όλα είναι προαιρετικά, έτσι. Σε όσους αρέσουν βάζουν οτιδήποτε θέλουν. Πιπέρια, μπορείτε να βάλετε ζαμπόν, μπέικον, ντομάτα, ό,τι θέλετε. Λίγο τυράκι ακόμα, μπέικον και η πρώτη μας πίτσα είναι έτοιμη. Έτσι, ανάβετε το φούρνο 200 βαθμούς αντιστάσης, έτσι περιμένετε να προθερμανθεί και θα ψήσουμε. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω αυτό το κομμάτι που σίγουρα δεν το έχετε ξαναδεί. Λοιπόν, έχω βάλει τυρί γύρω-γύρω και αυτό τώρα που κάνω, τι κάνω? Το παίρνω και το κλείνω. Εντάξει, παίρνω και κλείνω. Αυτό τώρα όταν ψηθεί θα λιώσει το τυρί και θα γίνει, μιλάμε, ζυμιά. Αφού το έχουμε κλείσει, μπορούμε να διορθώσουμε . Εντάξει, θα του βάλουμε τώρα σαλτσούλα. Η πίτσα είναι έτοιμη. Και μεγάλη, έτσι. 32. Λοιπόν, η άλλη ψήνεται. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι μία επόμενη συνταγή. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.